σας από κταίο να περιμένετε. Από λεπτό σε λεπτό μπορεί κάποιοι ήδη να έχετε λάβει κάτι ραβασάκια που κυκλοφορούν διαδικτυακά, κύριε Βίκα. Τα στέλνουν τα ραβασάκια. Ο κύριος Κωνσταντίνος Βίκας είναι ο πρόεδρος του Πανελλήνιου Συνδέσμου Ιδιοκτητών Κταίο. Ραβασάκια τα οποία προειδοποιούν και λένε τι. Κοιτάξτε, σύμφωνα με τα στοιχεία των κυκλοφορούν των οχημάτων, τα στοιχεία από τους ελέγχους κταίου που έχουν γίνει, αλλά και μετά από διάφορα περιστατικά τα οποία έχουν διαπιστωθεί τα τελευταία χρόνια και αφορούν σε διακίνηση πλαστών δελτίων, δημιουργείται ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα οδικής ασφάλειας και προκειμένου κταίου. Σε αυτά τα πλαίσια, εκτός από το ζήτημα οδικής ασφάλειας με τα γνωστά παράγωγα, δημιουργείται και ένα τεράστιο δημοσιονομικό έλλειμμα, το οποίο πλέον μπαίνει στο στόχαστρο της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων με το σύστημα της ηλεκτρονικής διασταύρωσης. Ουσιαστικά, εντός του καλοκαιριού, αυτός είναι τουλάχιστον ο σχεδιασμός, θα έχει ολοκληρωθεί και θα έχει μπει σε εφαρμογή αυτό το σύστημα, όπου θα αντιπαραβάλλονται η βάση δεδομένων των τελών κυκλοφορίας, η βάση δεδομένων των ελέγχων κταίου, θα απαλλάσσονται όσα οχήματα βάσει νομοθεσίας δεν είναι υπόχρεα σε έλεγχο κταίου και από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα θα καθίστανται υπόχρεα. Μάλιστα. Μπορείτε να μας δώσετε μία εικόνα, κύριε Βίκα, γιατί αυτό το θέμα δεν είναι κάτι καινούργιο. Το έχουμε συζητήσει και από εδώ πολλές φορές. Το γεγονός ότι δηλαδή δεν πηγαίνουν για έλεγχο τα ΙΟΤΑΧΗ τους οι ιδιοκτήτες, για έλεγχο από το κταίο, κάτι που όπως πολύ ξεκάθαρα επισημάνατε, είναι επικίνδυνο για την οδική ασφάλεια και βεβαίως στερεί έσοδα από το κράτος. Η εικόνα εσείς που βλέπετε τον τελευταίο καιρό ποια είναι, έχει βελτιωθεί, έχει αρχίσει ο κόσμος να περνάει τα ΙΟΤΑΧΗ από έλεγχο και όλη τη διαδικασία ή χειροτερεύει? Από τη θέση του λειτουργού, αυτό που διακρίνεται είναι ότι παραμένουν δύο στρατόπεδα οι ιδιοκτήτες οχημάτων. Το ένα στρατόπεδο, ας μου επιτραπεί ο όρος, αφορά στους νόμιμους ανθρώπους, αυτοί οι οποίοι τηρούν την νομοθεσία, ελέγχουν συστηματικά τα οχήματά τους και τα συντηρούν. Και υπάρχει και το άλλο μέγεθος, το οποίο αφορά σε ανθρώπους οι οποίοι αποδεικνύουν τα μελής ως προς τη συγκεκριμένη υποχρέωση. Μάλιστα. Τώρα, σε επίπεδο αριθμών, πρέπει να σας πω ότι υπολογίζεται ότι περί τα 2 εκατομμύρια περίπου οχήματα σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή παραμένουν ανέλικτα και 1 εκατομμύριο μοτοσυκλέτες. Αυτό πρακτικά ισοδυναμεί με ένα τεράστιο κίνδυνο στην οδική ασφάλεια της χώρας, καθότι κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει την κατάσταση αυτών των αυτοκινήτων. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Βίκα. Καλή σας ημέρα.